Μωρό μου, τι έχουμε. Να κοίτα τώρα τι έχουμε. Τι έχουμε. Πήρα δώρο και τα δύο. Δώρο για τα γενέθλια. Το 12 του μηνός δεν έχεις. Ναι. Δεν τα λέμε αυτά, δεν τα λέμε αυτά. Για κοίτα. Τι να δω, αγάπη μου. Τι δώρο πήρα. Δεν έχεις προσέξει. Να σου πω, πολλά δώρα μου κάνεις τελευταία και ανησυχώ. Ναι. Κοίτα κι εγώ. Κοίτα. Και τι ώρα. Για να δω, για να δω. Ωρε φίλε. Τι. Εντάξει, οκ. Τι. Ένα δώρο. Για να δούμε. Τι εργαλείο είναι αυτό, αγόρι μου. Τι εργαλείο είναι αυτό, αγόρι μου. Το ψάρεμά μας ή τη ζωή μας πιο εύκολο. Όλα. Όλα. Είναι πιο εύκολα. Καλά τιμή. Τι είναι αυτό, Χριστέ μου. Για κοίτα. Τι έχεις να πεις. Τι έχεις να πεις. Τέλειο. Άρεσε το δώρο. Ανυπομονώ να το βάλουμε απάνω και Ναι. να ξεσαλώσουμε στα ψαρέματα. Ναι. Ω, ναι. Πω. Ήρθε η ώρα. Κοίτα εδώ του κουτιού που λέει ο λόγος. Γελατινά. Ζελατίνα κανονικότατη. Να, το μωρό είναι εκεί απέναντι, μας περιμένει. Το βάλουμε πάνω. Και είμαστε έτοιμοι. Έλα, αγόρι μου. Τι δεν είναι καινούριο. Για να δω, για να δω. Ωραία. Πιο καινούριο πεθαίνεις. καινούριο. Οκ. Πώς το λες το εργαλείο. Τέλειο, με γεια μας, μωρό μου. Καλά ψαρέματα να έχουμε. Τέλειο είναι, αγάπη μου. Για να σε δω λίγο, σίγουρα λίγο το κεφάλι. Άι μωρέ να σε δούμε, να δούμε και το μωρό εδώ. Τέλειο είναι. Με γεια μας, μωρό μου. Με γεια μας, με γεια μας.